Με ιδανικό τρόπο έκλεισε η σεζόν η αναγέννηση που επικράτησε τη Σανέζα στο τελικό κυπέλλου με 3-0 και στέφθηκε κυπελούχος ΕΠΣΑ για τέταρτη σερή σεζόν, όντας πολυνίκης του θεσμού με 11 πλέον κατακτήσεις. Στο αγωνιστικό κομμάτι η αναγέννηση ήταν πιο αποτελεσματική στο πρώτο μέρος, με την Ανέζα που στάθηκε πάρα πολύ καλά να έχει δύο πολύ σημαντικές ευκαιρίες να φέρει το ματς στα ίσα με το δεύτερο γκολ της αναγέννησης στο τέλος του πρώτου μισού και να αλλάζει πλήρως το παιχνίδι στην επανάληψη και να της φέρνει το κύπελλο. Έτσι έκλεισε μια σεζόν με σκαμπανεβάσματα για την ιστορική ομάδα του Νομού, που παρά το γεγονός που βρέθηκε στην επικίνδυνη ζώνη του πρωταθλήματος και έπαιξε με πλάτη στον τοίχο για αρκετά μάτς, έφτασε να τερματίσει στην έκτη θέση στο δεύτερο όμιλο της ΓΑΜΑ Εθνικής, ενώ κατέκτησε το κύπελλο δείχνοντας τα μάτς που έπαιξε κόντρα στις καλύτερες ομάδες του τοπικού πρωταθλήματος, πως η διαφορά δυναμικότητας ήταν εμφανής. Είναι μια γιορτή. Θέλαμε να κλείσουμε τη χρονιά να γελάσουμε. Ήταν το πρωτάθλημα τόσο έντονο μέχρι την τελευταία στιγμή και ήταν μια γιορτή για μας σήμερα και θέλαμε να αφιερώσουμε και το κύπελλο και στον κόσμο, γιατί μας βοήθησε όλη τη χρονιά, ήταν κοντά μας. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ήταν και μια έτσι γιορτή και για μας λίγο να χαρούμε. Πιστεύω ήταν ένα πολύ ωραίος αγώνας και γελάσαμε. Χαρήκαμε μάλλον. Ευχαριστηθήκατε. Ναι, χαρήκαμε. Πάντως ήταν ένα πολύ δύσκολο πρωτάθλημα το φετινό και φτάσαμε να παίζουμε σχεδόν πέντε τελικούς στο τέλος για να μπορέσει η ομάδα να κρατηθεί. Πώς το ζήσατε μέσα εσείς, σαν ποδοσφαιριστές? Θεωρώ ήταν πολύ δύσκολο πρωτάθλημα. Κάπου χάσαμε λίγο, δεν μας πήγαιναν τα αποτελέσματα σε πολλά παιχνίδια, αλλά βρήκαμε τα ψυχικά αποθέματα, είχαμε την εμπειρία μαζί με τον κόσμο, καταφέραμε και κρατήσαμε την ομάδα, γιατί η ομάδα έχει ιστορία και δεν είναι ότι παραμείναμε. Εγώ δεν πανηγυρίζω που έμεινε η ομάδα. Η ομάδα είναι και παραπάνω πράγματα. Του χρόνου θα σε έχουμε εδώ. Πιστεύω, εγώ θέλω. Αν θέλει και η διοίκηση. Εύχομαι να είσαι καλά, καλά, καλή ξεκούραση. Λοιπόν. Χειροκροτήστε λίγο όσοι είστε εδώ πέρα, έτσι να ξυπνώσουμε γιατί έχουμε σήμερα. Το διαιτητικό τρίο παραλαμβάνει τα μεταλλιά του και τις πλακέτες του ως αναμνηστικό για αυτό τον τελικό. Για να προχωρήσει η διαδικασία. Οι παίκτες του Πασανέζα θα περάσουν για να πάρουν το αναμνηστικό τους. Πασανέζα, έρχεται η ομάδα Αντώνης Χριστογιάννης, αρχηγός Πασανέζα. Τα είπαμε στον τελικό του πρωταθλήματος, τώρα τα λέμε στον τελικό του κυπέλου. Καλή προσπάθεια. Καλή προσπάθειά μας, εντάξει, δεν έφτανε όμως. Εντάξει, ένα 3-0. Εντάξει, τι να κάνουμε τώρα. Ήσασταν και κουρασμένοι από τα. Εντάξει, είμαστε κουρασμένοι. Ναι, έχουμε 10 μήνες ποδόσφαιρο τώρα. Είμαστε ερασιτέχνες, δουλεύουμε κάθε μέρα. Εντάξει, πόσο να αντέξουμε. Εγώ, από την αλήθεια, περίμενα γράμπες, τραυματισμούς, τέτοια πράγματα. Ευτυχώς όμως. Ερχόμαστε πολύ λίγο στο γήπεδο γι' αυτό. Τώρα να ευχηθώ καλή συνέχεια στα δύο παιχνίδια που απομένουν. Ευχαριστούμε πολύ. Και αυτές τις λίγες ελπίδες που υπάρχουν να τις προσπαθήσετε. Να είστε καλά. Και να είστε καλά, να έχετε υγεία. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια. Ο αρχηγός του Πασανέζα, ο Χριστογιάννης, συνέχεια στη διαδικασία της απονομής. Δήμαρχος, κύριος Σαφάκας, ο οποίος συγχαίρει και την ομάδα της Ανέζας. Δύο λόγια για από το παραλίγο γκολτζή σήμερα. Έλεγα, δεν με δικαίωσες, λέω θα πάει τρεις φορές η μπάλα στα πόδια του. Παραλίγο, τι μία θα το κάνει. Ήμουν άτυχος σήμερα, δεν τα κατάφερα. Είχες 2-3 ευκαιρίες, πολύ καλές. Πάρα πολύ καλές, αλλά δεν μου κάνει το χατήρι μπάλα. Έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Δεν πειράζει, συνεχίζουμε. Να είσαι καλά, να είσαι καλά, καλή συνέχεια. Ο Ρούμπος ήταν αυτός με το οριζόντιο δοκάρι στο πρώτο ημίχρονο και με καλές ευκαιρίες, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο, ο σέντερ φορ του Πασανέζα. Ο κύριος Γιώτης, ο αντιδήμαρχος Αρταίων, θα κάνει την απονομή στην Ανέζα, τον Πασανέζα, συγχαρητήρια. Εσείς πάρτε τα πλάνα από την απονομή,
Κοτς, δύο λόγια για το σημερινό παιχνίδι. Συγχαρητήρια για το κύπελο. Ευχαριστούμε. Αρχικά συγχαρητήρια και στην ομάδα της Ανέζας. Ήταν, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο, ήταν αρκετά καλή και δημιούργησε κλασικές ευκαιρίες για να πετύχει και πρώτη γκολ. Εντάξει, αυτό που είπα στους παίχτες μου για το σημερινό παιχνίδι είναι ότι πρέπει να χαρούμε όλη τη χρονιά και όλο αυτό που περάσανε, να το χαρούμε σήμερα, να παίξουμε ποδόσφαιρο, να ευχαριστηθούμε μαζί με τον κόσμο της Αναγέννησης που στήριζε όλη τη χρονιά και ουσιαστικά να κλείσουμε τη χρονιά με τον καλύτερο τρόπο. Αυτό θέλαμε να πετύχουμε και να ευχαριστήσουμε όλο τον κόσμο της Άρτας που είναι δίπλα στην ομάδα. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά και καλή ξεκούραση. Να το χαρείτε. Έτοιμοι για την απονομή του τροπέου. Ο Δήμαρχος Αρτέων δίνει το κύπελο στο Λυσγάρα. Όλοι μαζί το έχουν. Καλή όλους τους παίκτες ο Λυσγάρας εκεί. Η Αναγέννηση Άρτας, κυπελούχος της ΕΠΣ Άρτας για το 2023-2024. Ο αρχηγός, ο Λυσγάρας, σηκώνει το βαρύτιμο τρόπαιο στον ουρανό της Άρτας και η Αναγέννηση πανηγυρίζει έναν ακόμα τίτλο, ένα ακόμα τρόπαιο κυπέλου σε αυτή την πολύχρονη ιστορία της. Πολλά συγχαρητήρια στους παίκτες. Και πάμε τώρα ξανά στον... Στο πρώτο ημίχρονο ήταν ισορροπημένο. Ήταν λίγο καλύτερη η Ανέζα, απλώς η Αναγέννηση λόγω εμπειρίας πιστεύω προηγήθηκε, έβαλε δύο γκολ, οπότε καθάρισε το παιχνίδι. Στο δεύτερο ήταν διαχειρίστηκε απλώς το αποτέλεσμα. Λόγω εμπειρίας πήρε το μάτς. Δεν ήταν άσχημη η Ανέζα και ήταν ανταγωνιστική τουλάχιστον. Ήταν άνθρωπος ο Ρούμπος, αν είχε κάνει ένα από τα γκολ εκεί της φάσης. Θα μπορούσε άνετα με ένα γκολ να αλλάξει όλο το παιχνίδι, πραγματικά, στο πρώτο ημίχρονο ειδικά. Θέλω λίγο τα συναισθήματά σου βλέποντας το τελικό. Και πριν λίγο καιρό ήσουν μέσα στα γήπεδα και τώρα να βλέπεις απ' έξω, σε πιάνει καθόλου έτσι μια νοσταλγία? Κάθε φορά που... Η αλήθεια είναι ότι κάθε φορά που έρχομαι στο γήπεδο, ειδικά όταν πατάω το χορτάρι, σε πιάνει νοσταλγία, δεν γίνεται. Ψάχνει να βρεις μπάλα να κλωτσίσεις, αυτό είναι αλήθεια. Πρέπει σιγά σιγά να το συνειδητοποιήσω ότι θα παίζω σε τιμητικά μάτς με παλέμαχους και σιγά σιγά από άλλο έτσι πόστο. Εμείς τώρα περιμένουμε από σένα να βοηθήσεις όσο μπορείς περισσότερο τον αρτινό αθλητισμό. Πρέπει να βοηθήσουμε, έχουμε βάλει στόχο τον αθλητισμό. Είναι αλήθεια αυτό σε όλα τα επίπεδα. Τώρα αυτό συζητούσαμε με τον Πρόεδρο να προγραμματίσουμε λίγο το καλοκαίρι ώστε να είμαστε έτοιμοι από Σεπτέμβριο τουλάχιστον στους αγωνιστικούς χώρους και στις υποδομές ό,τι μπορούμε και προλάβουμε το καλοκαίρι. Είναι σημαντικό. Πόσο μάλλον για μια ομάδα όπως είναι η Αναγέννηση για την Άρτα είναι σημαντικό. Βλέπετε ότι τελικό κυπέλλο ήταν και στα περισσότερα μάτς είναι γεμάτο το γήπεδο. Άρα ο κόσμος θέλει αυτή τη διέξοδο. Θέλει την ομάδα σίγουρα. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Καλό καλοκαίρι. Να δούμε. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι. Πρόεδρε. Αυτό ήταν ο Δήμαρχος Αρτέων, ο κύριος Σιαφάκας και τώρα πρόεδρος της ΕΠΣ. Τελείωσε για τόσο τελικός. Όλα καλά. Όλα πάρα πολύ καλά. Ο τελικός φέτος ήταν αφιερωμένος σε μνήμη του μέλους του Διοικητικού Συμβουλίου της ΕΠΣ Άρτας που χάθηκε ξαφνικά, Θανάση Βασίλη. Αφιερώσαμε σε μνήμη όλο το κύπελο, το θεσμό του κυπέλου. Ο τελικός έγινε μέσα σε καλά αγωνιστικά πλαίσια, με μεγάλη συμμετοχή από κόσμο. Είμαστε πολύ ικανοποιημένοι για όλη την εικόνα και από την αγωνιστικότητα των δύο ομάδων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κόσμο, τους φιλάθλους της Άρτας και φυσικά πάντα πιστεύουμε σε ακόμα κάτι καλύτερο, κάθε χρόνο και κάτι καλύτερο. Είδαμε, κάναμε κάτι διαφορετικό φέτος από ό,τι ήταν τις προηγούμενες χρονιές, λίγο με τις ομάδες τις κορυφτικές από διάφορες σχολές χορού. Το ερχόμενο του Σάββατο θα βελτιώσουμε ακόμα πιο πολύ τα πράγματα, να γίνει πιο θεσμός αυτός πραγματική γιορτή. Ευχαριστούμε πολύ και καλή ξεκούραση τώρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Την ακούγατε όλη τη σεζόν, αυτή την υπέροχη φωνή που φώναζε «Πάμε Αναγέννηση, πάμε Αναγέννηση», είναι η Μάρο Νάκα. Πώς βρέθηκες εσύ πίσω από το μικρόφωνο και να φωνάζει μέσα στο γήπεδο? Έλα μου, δεν το πήρα φαλάκι μου φαίνεται.
Ήταν μια δυναμική προσπάθεια του καινούριου ΔΣ και δεν θα μπορούσαμε εμείς εδώ που αγαπάμε την πόλη μας να μην στηρίξουμε όπως μπορεί ο καθένας. Έχω λοιπόν τα παιδιά μου στην Ακαδημία της Αναγέννησης. Όταν μου ζητήθηκε λοιπόν να βοηθήσω κι εγώ εδώ πέρα πίσω από τα μικρόφωνα, δεν μπορούσα να πω όχι. Όλοι για μια ομάδα, όλοι για την Αναγέννηση, όλη η πόλη μια ομάδα, έτσι λέμε. Επομένως, όλα καλά πήγανε φέτος. Εύχομαι του χρόνου ακόμη καλύτερα. Ευχαριστημένος. Πιστεύω ότι και εγώ και οι φίλοι της Σάρτας είμαστε ευχαριστημένοι από την πορεία της ομάδας. Είχε χρόνια να κρατηθεί στην κατηγορία, στη ΓΑΜΑ Εθνική. Πήραμε και το κύπελο. Πιστεύω η νέα χρονιά να είναι καλύτερη και πιο προσοδοφόρα. Ρώτησα το Λισγάρα, θα μείνεις? Και μου λέει, εγώ θέλω να μείνω. Αν με θέλει η διοίκηση, θα μείνω. Το βλέπετε το Λισγάρα, όλη η Άρτα το θέλει. Πεθαίνουμε για το Λισγάρα. Τρελνόμαστε. Δεν μπορώ να δυναμηθώ την Άρτα χωρίς Λισγάρα. Το είπαμε και στη μετάδοση ότι είναι μεγάλη τιμή για την ομάδα να έχουμε τέτοιους παίκτες στην Ελλάδα. Έτσι ακριβώς. Και περιμένουμε να έρθουν ακόμα 2-3 παιδιά τέτοια ακριβώς. Να πλησιώσουν και τα υπόλοιπα παιδιά και να μαζέψετε και υπόλοιπα παιδιά. Ακριβώς, ακριβώς. Αυτός είναι ο στόχος μας τα επόμενα 2-3 χρόνια, να φτιάξουμε και τις υποδομές μας και με Αρτινούς και της περιφέρειας, γιατί και Πρέβεζα και Γιάννενα και Αγρίνιο δεν μας κοστίζουν πολύ. Είναι ποδοσφαιριστές από εδώ γύρω που τους θέλουμε και τους θέλουμε στην ομάδα. Πιστεύω ότι αυτό θα το καταφέρουμε, να έχουμε και 2-3 τύπου Λισγάρα ονόματα, ώστε να φτιάξουν την Αναγέννηση πολύ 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 μεγάλη. Μια διοργάνωση που είναι θεσμός. Είναι ένας θεσμός τοπικού χαρακτήρα απέναντι σε μια ομάδα που είναι η Αναγέννηση, που έκανε μια φιλότιμη προσπάθεια φέτος, πέτυχε το στόχο της. Πιο δυνατή ομάδα από εμάς, σε καλύτερη φυσική κατάσταση. Εμείς θα μπορούσα να πω ότι τους στόχους που είχε θέσει η ομάδα τους έχουμε πετύχει και με το παραπάνω. Γνωρίζαμε τον αντίπαλο και τις δυνατότητές του. Το παλέψαμε στο βαθμό που μπορούσαμε. Δεν τα καταφέραμε, αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν είμαστε ευχαριστημένοι από τη φετινή χρονιά. Το πρώτο ημίχρονο ήταν ανταγωνιστική η Ανέζα και αν δεν έμπαινε τον γκολ εκεί στο τελευταίο λεπτό, στα τελευταία λεπτά, θα ήταν ένα διαφορετικό παιχνίδι. Αν ο Ρούμπος δεν έχανε αυτές τις ευκαιρίες που δεν πρόκειται να τις ξαναχάσει ποτέ, το γνωρίζω χρόνια, είναι απίστευτος γκολτζής, αλλά ήταν άτυχος σήμερα. Καταρχήν έκανες μια μίνι ανάλυση τώρα του παιχνιδιού και ως ποδοσφαιριστής δεν ξέρω αν είσαι και ενεργός ακόμη. Δεν το ξέρω αυτό. Αλλά έχεις δίκιο που το διέκρινες αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω αν θα ήταν διαφορετικό το παιχνίδι. Εγώ όμως γνωρίζω πολύ καλά την ομάδα μου και περίμενα ότι θα γίνει αυτή η κοιλιά μετά το 60. Πραγματικά όμως έχουμε παίκτες με πολλές ικανότητες και αυτό που χαίρομαι εγώ περισσότερο, γιατί μιλάμε για ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο Ηλία, το 80% της ομάδας αποτελείται από παιδιά που είναι από το ίδιο το χωριό. Από το ίδιο το χωριό. Και είναι πολύ σημαντικό. Όντως ήμασταν πολύ ανταγωνιστικοί στο πρώτο ημίχρονο και τα παιδιά το κατάλαβαν και το χαρήκαμε. Είπαμε να συνεχίσουμε έτσι στο βαθμό που μας πηγαίνει. Ήταν λίγο κομβικό το σημείο εκεί του δεύτερου γκολ. Έχεις δίκιο. Λοιπόν, καλή επιτυχία στα δύο τελευταία παιχνίδια. Με ό,τι ελπίδες υπάρχουν. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Εντάξει, ξέρεις ότι είναι μια περίοδος ηλία που είναι πιο μακροπρόθεσμη ακόμη και από την Αναγέννηση. Η Αναγέννηση έχει ένα μήνα που τελείωσε το πρωτάθλημα και εμείς τελειώνουμε 2 Ιουνίου. Είναι πράγματα πρωτόγνωρα για το Σύλλογο. Και αντιλαμβάνεσαι τώρα ότι υπάρχει μια κόπωση σε όλα τα επίπεδα. Ο αρχηγός που ήταν άτυχος, δεν ξέρω τι. Λάση. Εντάξει, λέει ένα τράβηγμα στον Κυλιακό. Ελπίζουμε να μην είναι κάτι. Δύο λόγια και από σένα. Εντάξει, υπάρχει πικρία, δεν το συζητάμε, αλλά παίζαμε την Αναγέννηση. Σταθήκαμε πάρα πολύ καλά. Ειδικά στο πρώτο ημίχρονο, νομίζω ότι ίσως υπήρξαν και σημεία που να ήμασταν λίγο καλύτεροι. Δεν ευτυχήσαμε να βάλουμε τον γκολ στις ευκαιρίες που είχαμε. Αναγέννηση, σαν έμπειρη ομάδα και ανωτέρου επίπεδου λόγω ΓΑΜΑ Εθνικής, τελείωσε τις φάσεις που τις παρουσιάστηκαν. Πήρε ένα προβάδισμα με 2-0. Κομβικό σημείο το δεύτερο γκολ. Μας έκοψε τα πόδια. Δυστυχώς. Τώρα, δύο παιχνίδια ακόμα. Πάμε να τα δώσουμε όλα. Δύο παιχνίδια μείνανε να φύγουμε με τις καλύτερες εντυπώσεις.
για τον κόσμο μας, τον, αυτόν τον καταπληκτικό κόσμο που είναι πάντα μαζί μας και μας στηρίζει. Όσο αφορά την πρωταθλήτρια της ΑΕ, Ανέζα, η σεζόν δεν έχει κλείσει ακόμα, καθώς απομένουν δύο παιχνίδια για να διεκδικήσει τις λιγοστές ελπίδες της για την άνοδο στη ΓΑΜΑ Εθνική. Όμως, ανεξαρτήτως του τι θα γίνει στα μάτσα αυτά, η συγκεκριμένη δεν πάβει να είναι η κορυφαία σεζόν της ιστορίας της ομάδας και σίγουρα αξίζουν άπαντες από ποδοσφαιριστές, προπονητές αλλά και διοίκηση πολλά συγχαρητήρια για τη φετινή πορεία της ομάδας. Προχωράμε λοιπόν με τις απονομές, όπου η Εσάντας απονέμει την ειδική πλακέτα στη μνήμη του μέλου του Δέλτα Σίγμα Εσάντας Αθανάσιου Βασίλη για την προσφορά του στο ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Η πλακέτα παραδίδει ο πρόεδρος της Εσκύλος ο Αθανάσης Τροκούχης. Είμαστε όλοι μέσα στα γήπεδα, κάθε Κυριακή. Πάλι στο τελικό του πρωταθλήματος, άλλη μια χρονιά το έχασε με διαφορά ενός τέρματος από Καλαμιά, αν δεν κάνω λάθος. Και φέτος ξεκίνησε η ομάδα το Δεκέμβριο. Ο κύριος